είναι οι απρόβλεπτοι παράγοντες σε αυτό το έθραυστο τουριστικό προϊόν που μπορεί πραγματικά να το επηρεάσουν και να προκαλέσουν προβλήματα και να ρίξουν και την ψυχολογία. Είναι αυτές οι καιρικές συνθήκες. Όχι αυτές. Αυτές είναι κάτι ωραία πλάνο μας, ο Δημήτρης τώρα από τα. Είναι αυτές εδώ οι καιρικές συνθήκες. Πραγματικά που από τη μία ρίχνουν την ψυχολογία των τουριστών και από την άλλη, αν θέλετε να το ανοίξουμε και λίγο, δημιουργούν και πολλά πολλά προβλήματα στον πρωτογενή τομέα. Δεν έχουμε ξεκινήσει καλά. Να ο παράγοντας ο απρόβλεπτος, να μια παράμετρος που πραγματικά δεν την είχαμε συνυπολογίσει αυτή των καιρικών συνθήκων. Λοιπόν, πάμε λίγο να μπούμε στο τουριστικό ρεπορτάζ και να καλησπερίσουμε τον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Διευθυντών Ξενοδοχείων, τον κύριο Γιώργο Πελεκανάκη. Την καλησπέρα μας, κύριε Πελεκανάκη. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θέλω λίγο να ξεκινήσουμε. Θα πάμε και στο κλίμα το οποίο διαμορφώνεται αυτή τη στιγμή στο κομμάτι του τουρισμού και σε πανελλαδικό και σε παγκρίτο επίπεδο. Ωστόσο, θέλω ένα πρώτο σχόλιο αναφορικά με κάποιες προσφορές στο διαδίκτυο για κρατήσεις που αφορούν καταλήματα μεταξύ αυτών και της Κρήτης που δεν είναι ρεαλιστικές, κρύβονται από πίσω επιτίδη και βέβαια η κράτηση είναι μία φούσκα. Είμαι σίγουρος πως γνωρίζετε την δράση των επιτιδίων και θέλω λίγο από τη μία να επιβεβαιώσετε το ρεπορτάζ και από την άλλη να προτρέψουμε και τον κόσμο να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός. Και όχι μόνο ο κόσμος που πρόκειται να κάνει κρατήσεις, αλλά εγώ θα ήθελα να πω και στους συναδέλφους διευθυντές ξενοδοχείων και στους ανθρώπους των ξενοδοχείων, τους υπαλλήλους, οι οποίοι ασχολούνται με τις κρατήσεις διαδικτύου, να είναι και αυτοί πάρα πολύ προσεκτικοί. Θα σας πω μια προσωπική εμπειρία που είχα πέρυσι εγώ στην επιχείρηση στην οποία δουλεύω, ότι οι hackers είχαν εισβάλει στο διαδίκτυο, είχαν χακάρει τα email του ξενοδοχείου, έκαναν λοιπόν παρεμβολή στο email των κρατήσεων. Με έστελνε εμένα ο πελάτης, πώς δούλευε τώρα το σύστημα, με έστελνε εμένα ο πελάτης ένα email όπου ήθελε να κάνει την κράτηση. Όταν εγώ του απαντούσα, και του έλεγα ότι μπορείτε να καταθέσετε τα χρήματα στον τάδε λογαριασμό, τότε αυτός έμπαινε στη μέση, μπλόκαρε το email, έστελνε δικό του, πανομοιότυπο με το δικό μου, έβαζε το δικό του αριθμό τραπέζης, ο πελάτης έπαιρνε το δικό του email με τα στοιχεία τα δικά μας, αλλά τον αριθμό που ήθελε αυτός. Και έτσι ο πελάτης έβαζε τα χρήματα στο δικό του αριθμό. Πέρυσι είχαμε 4-5 περιπτώσεις μόνο στη δική μου ξενοδοχειακή μονάδα που διευθύνω. Το καταγγείλαμε αμέσως στο αστυνομικό τμήμα Χερσονήσου και από εκεί και πέρα πήρε το δρόμο της δικαιοσύνης. Νομίζω ότι κάθε συνάδελφος όταν έχει τέτοια περίπτωση πρέπει αμέσως να το καταγγέλει και όχι να πει μόνο ατυχήσαμε, διότι έτσι μπορούμε να προλάβουμε πολύ χειρότερα. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να το γνωρίζει η αστυνομία ώστε να μπορέσει πραγματικά το τμήμα δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος να μπορέσει να εντοπίσει αυτούς τους ανθρώπους ώστε να μην έχουμε χειρότερα στο μέλλον. Μάλιστα. Αυτά αναφορικά με τις ξενοδοχειακές διαδικτυακές απάτες. Ιδιαίτερη προσοχή. Πάμε λίγο στο κλίμα που διαμορφώνεται στον τουρισμό. Στο κομμάτι των πληρωτήτων, πόσο ικανοποιημένος είστε? Κοιτάξτε να δείτε, εδώ τα πράγματα τώρα είναι περιπλέκοντα. Είναι πραγματικά πολύ πολύπλοκα, διότι θα δούμε και πολύ σωστά, αν θα δούμε τους αριθμούς των αεροδρομίων, τις αφίξεις, είναι η καλύτερη χρονιά όλων των εποχών. Θα μας ακούει, θα λέμε, μα τι λέτε τώρα, εγώ δεν τους βλέπω αυτούς τους ανθρώπους. Το αεροδρόμιο του Ηρακλείου κατέγραψε μια αύξηση της 10% για τον Απρίλιο, 5% τον Μάιο, το αεροδρόμιο της Αθήνας 17%, της Ρόδου 30% και πάει λέγοντας. Βλέπουμε δηλαδή μια μεγάλη αύξηση παντού, χωρίς όμως αυτό να το βλέπουμε στα ξενοδοχεία ή ακόμα και έξω. Μην ξεχνάμε τώρα, θα τους πω στην Κρήτη μόνο, ότι έχουμε 25.000 διαμερίσματα Airbnb, όταν έχουμε σε όλη την Κρήτη, μετά από 40 χρόνια τουρισμού περίπου, έχουμε 180.000 κρεβάτια. Και έχουμε μέσα σε 4-5 χρόνια Airbnb 100.000 κρεβάτια, 25.000 διαμερίσματα. Οπότε λοιπόν... Άρα λοιπόν... Το Airbnb δημιουργεί προβλήματα. Έτσι είναι. Ο κόσμος, σωστά. Ο κόσμος λοιπόν έρχεται, έχει διασπαστεί σε όλη την επικράτεια της Κρήτης, όχι μόνο στις παραλίες. Έχει πάει παντού. Έχει πάει στην ενδοχώρα, έχει πάει στα χωριά, έχει πάει όπου έχει βρει. Έχει πάρα πολλοί κόσμοι μέσα στις πόλεις, ιδιαίτερα στην πόλη του Ηρακλείου και στα Χανιά. Πάρα πολλοί κόσμοι μέσα σε Airbnb. Έτσι. Και βλέπουμε ένα τελείως διαφορετικό είδος τουρισμού, το οποίο φυσικά δεν είναι και μετρήσιμο σε εμάς στα ξενοδοχεία που μένει, γιατί εμείς βλέπουμε μόνο αφίξεις στο αεροδρόμιο και τις διαθέσεις που έχουμε στα ξενοδοχεία. Οι διαμονές στο Airbnb δεν είναι μετρήσιμες για μας, δεν έχουμε κάποιο στοιχείο να μπορέσουμε να το μετρήσουμε. Ο καθένας μετράει μόνο το δικό του διαμέρισμα, τι αφήξεις είχε, αλλά δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα να πούμε
Επιπτώσεις που ίσως μακροπρόθεσμα επηρεάσουν και τη βιωσιμότητα ξενοδοχειακών μονάδων, αν όχι φέτος, μέσα σε ένα βάθος δεκαετίας. Πώς μπορεί να αντιμετωπίσει. Κοιτάξτε, μετά θα έχει ανοίξει αυτό το φαινόμενο. Κοιτάξτε, θα έχει ανοίξει το αεροδρόμιο του Καστελίου, το οποίο θα έχει γι' αυτό πολύ μεγαλύτερη δυνατότητα. Οπότε βάλουμε και δεδομένο ότι θα ανοίξουν και πάρα πολλά καινούργια ξενοδοχεία μέσα στην επόμενη δεκαετία και θα αλλάξει φυσικά ο χάρτης, ο τουριστικός χάρτης Κρήτης. Πραγματικά, ειδικά μετά το άνοιγμα του αεροδρομίου του Καστελίου, νομίζω ότι τα πράγματα θα είναι τελείως μα τελείως διαφορετικά από αυτό που ξέρουμε σήμερα στην Κρήτη. Σίγουρα επενδύσεις θα υπάρξουν και το επιβεβαιώνουμε και εμείς ρεπορταζιακά μετά το άνοιγμα και τη λειτουργία του στο Καστέλι, του αεροδρομίου. Από την άλλη όμως, επηρεάζει και εκεί θέλω να σταθούμε το φαινόμενο του Airbnb και της συγκεκριμένης πλατφόρμας, γιατί όσο περισσότερους τουρίστες υποδεχόμαστε, ανεξάρτητα αν υπάρξουν ή όχι επενδύσεις στα ξενοδοχεία, σίγουρα θα υπάρξει ανάπτυξη και αυτής της μορφής του τουρισμού. Και εδώ είναι το ερώτημα. Πώς μπορείτε να δελεάσετε τους επισκέπτες, να στηρίξουν τα ξενοδοχεία και λιγότερο να μπουν σε μια διαδικασία πάνω να κλείσω μεμονωμένα ένα δωμάτιο. Κοιτάξτε να δείτε. Το Airbnb είναι μια νέα τάση που είναι παγκόσμια τάση. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε ούτε να το αποφύγουμε, ούτε να το απαγορέψουμε. Είναι μια τάση η οποία έχει έρθει, θα μείνει για αρκετό χρονικό διάστημα, δεν είναι κάτι το οποίο θα περάσει σύντομα. Μην ξέρουμε, παλιά είχαμε τα rooms του LED. Σήμερα έχουμε το Airbnb. Άρα λοιπόν ήρθε για να μείνει. Αυτό που εμάς μας απασχολεί είναι ότι το Airbnb είναι ένας ανταγωνιστής, αθέμητος ανταγωνιστής. Να είναι ένας ανταγωνιστής, δεν το συζητάμε, να είναι ένας ανταγωνιστής, αλλά να μπορέσει να έχει όλες τις νόμιμες διαδικασίες, δηλαδή να φορολογείται και εκείνος, να έχει τα κόστη και όλα αυτά που επιβαρύνεται ένα ξενοδοχείο και έναν οικιαζόμενο διαμέρισμα επίση, το οποίο έχει κανονική διαδότηση από τον ΕΟΤ και μπορεί και πληρώνει όλο το νόμα. Γιατί υπάρχουν βέβαια και τέτοια Airbnb, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλά τα οποία δυστυχώς δεν τηρούν τίποτα από αυτά τα νόμιμα. Αναφορικά τώρα με τις αγορές, με την πρώτη εικόνα που έχουμε, αγορές που στηρίζουν, που έχουν μπει δυναμικά στο κομμάτι της στήριξης του τουριστικού προϊόντος της Κρήτης, για να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι. Τι εικόνα έχετε? Νομίζω ότι η Μεγάλη Βρετανία κάνει μεγάλη διαφορά. Η Μεγάλη Βρετανία έχει μεγάλη αύξηση σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Ιδιαίτερα τον Απρίλιο που έχω τα νούμερα, ήταν περίπου πέρυσι στις 25.000, αν θυμάμαι καλά, φέτο ήταν 34.000. Άρα 9.000 περισσότεροι. Αντίθετα, η Γερμανία που είχε περισσότερο κόσμο μεν πέρυσι, κοντά στις 60.000, φέτο είχε 50.000 λιγότερο δηλαδή. Πάλι λέει περισσότερο, αλλά λιγότερο στο σύνολο. Νομίζω ότι στο σύνολο όμως μέχρι το τέλος της χρονιάς η Μεγάλη Βρετανία θα ξεπεράσει, πανελλαδικά θα περάσει σίγουρα πολύ περισσότερο τη Γερμανία από ό,τι άλλες χρονιές. Οι Γερμανοί έχουν ξεκινήσει κάπως νοχελικά, κάπως δύσκολα τη σεζόν. Αλλιώς θα περιμέναμε και αλλιώς έχουν έρθει. Κοιτάξτε, δηλαδή, ναι, σίγουρα δηλαδή η γερμανική αγορά είναι πολύ πιο κάτω από τα αναμενόμενα. Αλλά νομίζω ότι η Μεγάλη Βρετανία κάνει τη μεγάλη διαφορά. Το Ισραήλ έχει πάρα πολύ κόσμο. Η Πολωνία έχει πάρα πολύ κόσμο. Αυτές που είναι σε αυξητική τάση, θα σας έλεγα. Γιατί στο σύνολο, βέβαια, τα νούμερα είναι πολύ μεγαλύτερα σαν αφήξεις από τη Γερμανία, από Ολλανδία, από Βέλγιο, από Γαλλία. Είναι χώρες, ναι, μεν που είναι παραδοσιακά με μεγάλα νούμερα στην Κρήτη. Φέτος έχουν μια μικρή πτώση, προς το παρόν τουλάχιστον. Αλλά οι άλλες χώρες έχουν και αυτές πολύ μεγάλα νούμερα. Σίγουρα λείπει η ρώσικη αγορά, που δεν θα έπρεπε να λείπει, αλλά αυτή τη στιγμή δυστυχώς έχουμε το μεγάλο κοινό της ρώσικης αγοράς και δουλεύουμε με αυτά τα νούμερα με αυτές τις χώρες τις οποίες έχουμε μέχρι τώρα. Σίγουρα η Δυτική Κρήτη δουλεύει πάρα πολύ με τη Σκανδιναβία, η οποία ξεκίνησε και αυτή νομίζω αρκετά. Αν και στην αρχή τον Απρίλιο μην είδα το σέντερ, νομίζω τώρα ξεκίνησε αρκετά καλά. Κύριε Πελεγανάκη, σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά. Καλησπέρα μας.